Όταν η Νίκη μου πρότεινε να είμαι σήμερα μαζί σας, ξαφνιάστηκα. Τι ενδιαφέρον θα είχε να σας πω για ένα ξενοδοχείο. Ποιο ενδιαφέρον θα ήταν να προτείνουμε για μερικές φιλοξενίες. Όμως η σκέψη με έκανε να σκεφτώ όμως αυτή η πρόταση, γιατί και πώς δημιουργήθηκε το Κιστέρνα και μερικές από τις σκέψεις που ουσιαστικά είναι ένα μέρος της ζωής μου θα μοιραστώ μαζί σας. Γεννήθηκα στο χωριό Πουλέντια, είναι ένα ημιρινό χωριό, 20 χιλιόμετρα από τη Μονεβασία, 2,5 ώρες με τα πόδια. Και λέω με τα πόδια, διότι μέχρι το 1960 το χωριό δεν είχε ούτε φως, νερό, τηλέφωνο, όπως λέγανε παλιά, ούτε και αυτοκίνητο. Γύρω-γύρω, εκείνο που θυμάμαι, από το χωριό, στα χωράφια, ήταν διάσπαρτα παλιά κτίσματα, τα οποία σιγά-σιγά βέβαια καταραίουν και εξαφανίζονται και για πολλά από αυτά, θυμάμαι, οι μεγαλύτεροι είχαν να μας πούν διάφορες ιστορίες. Το χωριό είναι τουλάχιστον κατοικείται από το 1300. Όταν έφυγα από το χωριό, ήμουνα 9 ετών, πήρα μαζί μου όμως την αγάπη για τη φύση και το έντονο αίσθημα φιλοξενίας που υπήρχε και για μας ο ξένος ήταν ιερό πρόσωπο. Σπούδασα πολιτικός μηχανικός στο Μετσόβιο, ασχολήθηκα με τις κατασκευές διαφόρων έργων, όμως μεταξύ άλλων έτυχε, μπορεί και να το επιδίωξα, δεν ξέρω, με την κατασκευή και ανακατασκευή, αναπαλαίωση, με άλλα λόγια, πολλών παλιών κτηρίων, όπως το Μέγαρο του Ποδοσάκη, το Ιστορικό Αρχείο της Ύδρας, το Καστέλο της Ρόδου για να γίνει σύνοδος ΕΟΚ, η Ελληνική Πρεσβεία στο Βουκουρέστι, το Θέατρο της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών Θεσσαλονίκη για να γίνει η πολιτιστική πρωτεύουσα Θεσσαλονίκης. Δεκαετία του 90 αποφάσισα να αποκαταστήσω το σπίτι μου που υπήρχε στο πατρικό μου χωράφι, το Μεγάλο Περιβόλι, που βρίσκεται, όπως βλέπετε, στο πουθενά. Συγχρόνως έφτιαξα τις στέρνες, τη βρύση, το παλιό αλόνι μας και η αποκατάσταση του σπιτιού έγινε με τις ελάχιστες παρεμβάσεις, η επίπλωση, ο εξοπλισμός. Αν πάτε μέσα, θα δείτε παραπέμπουν σε μια κατοικία αρχές του 20ου αιώνα. Ένα δημοσίευμα της εφημερίδας Καθημερινής το 2002 της κυρίας Γιάνναρου, γιατί καμιά φορά οι δημοσιογράφοι γράφουν και καλά πράγματα, όχι μόνο εδώ, που λέει ότι το Ελντοράντο της φύσης είναι στην Πελοπόννησο και ιδιαίτερα στην περιοχή του χωριού μου, όπως βλέπετε εκεί αναφέρει το χωριό, με έκανε να αγαπήσω περισσότερο τον τόπο και να ασχοληθώ περισσότερο. Μαζί με το σύλλογο του χωριού κατασκευάσαμε 33 χιλιόμετρα παλιά μονοπάτια, μερικά από τα οποία ήταν από τους κλασικούς χρόνους και μερικά από τους βυζαντινούς χρόνους. Συγχρόνως φτιάξαμε μελέτη για ένα καταδυτικό πάρκο εδώ. Διευκρινίζω ότι τα ψάρια στο καταδυτικά πάρκα ούτε τα ταΐζουμε, ούτε τα σκοτώνουμε. Απλώς τα βλέπουμε. Επίσης, σήμερα συντάσσουμε μια μελέτη για να χαρακτηρίσουμε τα 3 χωριά που είναι εδώ κοντά, πολύ παλιά βυζαντινά χωριά, να τα χαρακτηρίσουμε παραδοσιακούς οικισμούς. Το 2003 με πληροφόρησαν ότι πουλιέται ένα μεγάλο κτήμα της οικογένειας Κοπετσίνης, φημισμένη οικογένεια στη Μονεβασιά, που έχει πολλές ελιές, πορτοκαλαιώνες και μερικά χαλάσματα. Πράγματι, το κτήμα έχει αιωνόβιες ελιές και μεγάλο μπαξέ. Εγώ όμως ξετρελάθηκα με τα χαλάσματα. Ξετρελάθηκα με τη μεγάλη στέρνα, με τις κολόνες γύρω-γύρω, τα τζάκια επάνω, τα λιακωτά που έχουν θέα το κάστρο και τη θάλασσα και εντυπωσιάστηκα βέβαια και από τους υπερμεγέθες ευκαλύπτους που ειλικρινά είναι μνημεία της φύσης και υπήρχαν το 1928 και τους έχει αποθανατήσει ο Κωνσταντίνος Μαλέας στον πίνακά του Μονεβασιά. Έχοντας μια εμπειρία από παλιά κτίρια, συνειδητοποίησα ότι αυτό το κτίσμα, μαζί με τα 40 στρέμματα το κτήμα, είναι μοναδικό στην Ελλαδικό και στον Πελοποννησιακό χώρο. Αυτό γιατί οι άρχοντες στην Πελοπόννησο και γενικότερα στην Ελλάδα ζούσαν μέσα στα κάστρα. Ο φόβος από τους ληστές, τους πειρατές, τους ανάγκαζε να ζουν στο κάστρο και δεν είχαν στα κτήματά τους χωράφια. Το αρχοντικό αυτό, έχοντας μια οχυρωματική μορφή, σχήματος π, έχοντας μεγάλο κανόνι
γυτνίαζε με το κάστρο της Μονεβασιάς. Βλέπετε, πολλές πολεμίστρες, εδώ έχει πάρα πολλές πολεμίστρες, αλλά κυριότερο είχε μια μικρή πηγή μέσα στο κτίριο, του δίναν μια ασφάλεια. Το κτίριο αυτό χάνεται η ιστορία του στα βάθη των Βυζαντινών και νοτικών χρόνων. Δεν ξέρω πότε ακριβώς. Ξέρουμε το 1821 ιδιοκτήτης ήταν ο Ιμπραήμ Μπέης, ένας από τους Μπέιδες που πέγραψαν την παράδοση της Μονεβασιάς. Στη συνέχεια αγοράστηκε από την οικογένεια Καπετσίνη. Μόλις αγόρασα το κτήμα, αποφάσισα αμέσως να καλλιεργήσω το κτήμα και να φυτέψουμε τα δέντρα, τα παλιά που είχαν ξεραθεί, και ξέραμε ότι υπήρχαν το 1821 από τα παλιά συμβόλαια. Συγχρόνως, σε μια έκταση 20 τριμμάτων απέναντι, φυτέψαμε ένα αμπέλικο στρέμματα με ντόπιες ποικιλίες και κυρίως την ποικιλία Μονεβασιά. Ήταν πράγματι συγκινητικό. Πριν από 15 μέρες ανοίξαμε ένα βαρέλι με το κρασί Μαλβάζια Μονεβασιά. Μαλβάζια ήταν το βενετσιάνικο όνομα της Μονεβασιάς. Το κρασί αυτό κατοκυρώθηκε πρόσφατα μετά από μεγάλη προσπάθεια ως προϊόν ονομασίας προέλευσης ανωτέρας ποιότητος. Παρήγεται στη Μονεβασιά από το 1300 και οι Βενετοί το είχαν διαδώσει σε όλη τη Μεσόγειο. Και σε αυτή τη στιγμή παράγεται σε 15 χώρες, νομίζω 13 περιοχές της Μεσογείου, που λίγος πολύ και αυτοί διεκδικούσαν το όνομα. Ευτυχώς το κερδίσαμε. Αποφασίσαμε ότι να σώσουμε το αρχοντικό και παράλληλα να κάνουμε γνωστή την περιοχή μας, που για μας είναι μοναδική. Έτσι λοιπόν, αναβιώσαμε το αρχοντικό με σκοπό να το κάνουμε ένα ξενοδοχείο υψηλού επίπεδου, που να δίνει ειδικές εμπειρίες, μοναδικές εμπειρίες στους επισκέπτες. Διαλέξαμε συνεργάτες εξαίρετους μηχανικούς και συνεργεία. Αποφάσισε η αποκατάσταση να γίνει με την πιστή αποκατάσταση και να χρησιμοποιήσουμε παραδοσιακές μεθόδους κατασκευής. Τα υλικά που χρησιμοποίησαμε είναι πάντα ντόπια και παλιά υλικά. Δηλαδή, τα δάπεδά μας είναι μαυρόπλακες, όπως παλιά. Οι στέγες θα είναι καλάμια και κυπαρίσια, όπως γινόταν πολλά χρόνια πριν. Και γενικά, ό,τι υπήρχε παλιό το χρησιμοποίησαμε, όπως παλιά κεραμίδια, πορόλιτος κτλ. Επίσης, ενσωματώσαμε και ό,τι παλιά υλικά, διότι μάζευα και μαζεύω πάρα πολλά υλικά και τα έχουμε ενσωματώσει στο αρχοντικό. Εκείνο όμως που προσπαθήσαμε να κάνουμε, να αναδείξουμε το κυρίαρχο στοιχείο του αρχοντικού, που είναι το νερό. Έρχεται το νερό από τη μεγάλη πηγή με το αυλάκι, πηγαίνει στη στέρνα και από τη στέρνα πηγαίνει και ποτίζει τα περιβόλια. Σίγουρα κάναμε αλλαγές, τις λιγότερες δυνατές. Αλλάξαμε τις χρήσεις των χώρων. Το παλιό λιοτρίβι το κάναμε σαλόνι. Την παλιά φυλακή έγινε ένα ωραίο δωμάτιο. Και έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε 27 δωμάτια με όλους τους κοινόχρηστους χώρους, σπα, βιβλιοθήκη, κελάρι και άλλα. Ο εξοπλισμός και η επίπλωση είναι συνδυασμός παλιών στοιχείων, αλλά και σύγχρονων design αντικειμένων, τα οποία πιστεύουμε ότι υπηρετούν το ιστορικό αυτό κτίριο. Εδώ θα μου επιτρέψετε να κάνω μια παρένθεση. Θα με ρωτήσετε, γραφειοκρατία, απίστευτη. Συναντήσαμε απίστευτη γραφειοκρατία. Δυστυχώς, πέρασαν 3-4 χρόνια, και παραπάνω, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Προσπαθώ να κάνω μια επένδυση για να υποστηρίξω τη λειτουργία του. Το πιο απλό πράγμα, να κάνουμε νοικιαζόμενα σπίτια. Δίπλα, σε χώρους που υπάρχουμε. Δεν υπάρχει πουθενά αντίρρηση, καμία υπηρεσία, κανείς δεν λέει όχι. Το πιο απλό πράγμα. Έχουμε προσπαθήσει, ξεκινήσει... Συγγνώμη. Την προσπάθεια αυτή, πρέπει να πάω λίγο παρακάτω και θα επανέλθω. Έχουμε προσπαθήσει... Τι βλέπετε. Είναι...
Αυτά που σας λέω είναι πραγματικά. Έχουμε ξεκινήσει την προσπάθεια κάνα χρόνο τώρα, ίσως περισσότερο, για να φτάσουμε στο σημείο να υποβάλουμε στην πολεοδομία την άδεια. Εδώ είναι οι υπηρεσίες που ανακατεύονται, οι κινήσεις που γίνονται. Το συμβατόβλημα αυτό δεν το έχουμε περάσει ακόμα. Ελπίζουμε σε 2-3 μήνες να είμαστε σε θέση να πάμε εκεί, στην πολεοδομία, που αρχίζει άλλη ιστορία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Για να τελειώσω αυτή την ενότητα, θα σας πω ότι το θέμα είναι πολύ πιο σοβαρό. Δεν συμφωνώ με κάποιους που άκουσα ότι υπάρχει ένα συγκεντρωτικό κράτος. Υπάρχει ούτε συγκεντρωτικό είναι, ούτε αποκεντρωμένο κράτος. Το κράτος πιστεύω ότι είναι φεουδαρχικό. Αν σκεφτείτε για μια στιγμή, αντί για φέουδο γης, όπου γινόταν φεουδοκρατία, τα φέουδα γης είναι ένα κομμάτι του κρατικού μηχανισμού, νομίζω ότι ακολουθήσει την πραγματική διοικητική διάρθρωση που έχουμε σήμερα, κυρίως στην περιφέρεια. Το θέμα όμως είναι πολύ βαθύ. Μπαίνω σε άλλο χωράφια, δεν προχωράω. Απλώς μεταξύ σοβαρού και αστείου να πω μερικές οδηγίες σε υποψήφιους επενδυτές, αν υπάρχουν. Το πρώτο είναι ξεχάσετε ότι θα πάρετε οποιαδήποτε αυτές τις άδειες, την πιο απλή, αν δεν έχετε επιτόπου παρουσία στις υπηρεσίες. Αυτό είναι απαραίτητο. Καλό είναι να έχετε και ντόπιους συνεργάτες. Θα συναντήσετε κάπου παράλογες απαιτήσεις. Μην προσπαθήσετε προς Θεού να τις πολεμήσετε. Δεν πολεμείτε. Θα κοιτάξετε να τις παρακάμψετε. Εδώ ειλικρινά δεν το λέω. Στα χρονοδιάγραμμα που θα κάνετε, γιατί την έχω πατήσει εγώ, έτσι, που ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Στα χρονοδιαγράμματα, όπου λέει η μέρα, θα βάζετε εβδομάδα. Όπου εβδομάδα μήνα και το μήνα επί 5-6. Για να είστε πραγματικότητα. Αυτό είναι ειλικρινά πραγματικό. Θέλω να σκεφτείτε επίσης ότι υπάρχουν μερικά ανεξάρτητα φέουδα. Δεν υπάρχονται πουθενά, δεν ελέγχονται από κανέναν και κάνουν ό,τι θέλουν. Παραδείγματος χάρη, θα πω ένα, κάπου εκεί είναι το δασαρχείο. Κάπου εκεί είναι. Δεν υπάρχει, είναι ανεξάρτητο τελείως. Θα μου επιτρέψει να γυρίσω λίγο πίσω, μια παράλυση που έκανα, να σας πω ότι πέρα από το αρχοντικού, κάναμε και μια αποκατάσταση σημαντική στις λειτουργίες του αρχοντικού. Πιστεύαμε ότι το αρχοντικό πρέπει να είναι ολοκληρωμένο. Έτσι λοιπόν όλες τις παλιές λειτουργίες τις ξαναφτιάξαμε, καλλιεργούμε τα περιβόλια μας. Το λάδι βλέπετε είναι από το παλιό υποκίνητο, χειροκίνητο ηλιοτρίβι. Στο λινό παράγουμε πατάμε τα σταφύλια, παράγουμε μούστο και από τα στέφυλλα βγάζουμε το τσίπουρο. Και πολλές φορές βγάζουμε το σαπούνι, ενώ έχουμε πάντα το δικό μας ψωμί από τον παλιό ξυλόφρονο ζυμωτό με τα χέρια. Θέλω να πω ότι όλη η προσπάθεια που κάναμε είχε την έννοια να ολοκληρώσουμε όλο το αρχοντικό. Αλλά κτίριο μόνο και περιβόλια και λειτουργίες δεν αρκούν. Το ξενοδοχείο είναι μια ζωντανή υπόθεση. Διαλέξαμε λοιπόν προσωπικό που να αγαπήσει το ξενοδοχείο. Έτσι, 25 νέα παιδιά κυρίως είναι από την περιοχή μας, χωρίς προηγούμενη εμπειρία. Σε παρόμοια δουλειά για να μην έχουν κακές εμπειρίες. Πράγματι, εκπαιδεύθησαν με τη βασική αρχή ότι ο ξένος, ο επισκέπτης μας, είναι φιλοξενούμενος. Και πιστεύω ότι αυτό το αίσθημα το μεταδίδουμε και στους επισκέπτες μας. Η προσπάθειά μας αυτή, νομίζω αναγνωρίστηκε, όπως και θα δείτε... Όχι, γύρισα πίσω. Πού πάει τώρα, τα μπλέξα. Και βλέπετε, μας έχει αναγνωριστεί και έχουν βραβευτεί από πολλά έγκυρα ξένα περιοδικά και εφημερίδες. Εκείνο όμως εμάς που έχει ιδιαίτερη ικανοποίηση είναι η αποδοχή από τους επισκέπτες μας, οι οποίοι έρχονται από διάφορα μέρη του κόσμου και πάντα έχουν να πούν μια καλή κουβέντα για την προσπάθεια που κάναμε. Εδώ θα πούμε σε ένα άλλο θέμα. Είναι γεγονός ότι έχουμε πάρα πολλά παλιά κτίρια, παλιά κάστρα. Εδώ ξέρω, έχουμε πολλούς επιδρομείς και έτσι έχουμε μεγάλη ιστορία. Δυστυχώς τα κάστρα μας καταστρέφονται. Τα παλιά κτίρια και εκτός κάστρων καταστρέφονται και γίνονται σιγά σιγά ένα σωρός από μπάζα. Το κράτος δεν τα συντήρησε, ούτε μπορεί να συντηρήσει και να αποκαταστήσει όλα αυτά. Όμως τη λύση τη δίνει η Μονεβασιά. Το 1952 ένας φωτισμένος αρχαιολόγος
δεν κήρυξε, όπως όλοι θέλανε, την κάτω πόλη αρχαιολογικό χώρο. Έτσι λοιπόν μπήκαν οι ιδιώτες, χτίσαν τα σπίτια, ξενώνες και σήμερα η κάτω πόλη είναι μια ζωντανή καστροπολιτεία. Σε αντίθεση με την πάνω πόλη που εκτός στην Αγία Σοφιά εδώ τα άλλα όλα σιγά σιγά τα βλέπετε έχουν καταρρεύσει ακόμα και τα τείχη. Η πρόταση λοιπόν που υπάρχει είναι να δοθούν τα κάστρα μας και να ξανακατοικηθούν. Ο Μιστράς, η Μεθόνια, η Ακροναυπλία, ούτως ώστε να έρθουν να παρακολουθούν για 50-100 χρόνια, ιδιώτες να επενδύσουν σε σπίτια, ξενώνες. Από τα χρήματα η αρχαιολογία που θα πάρει θα μπορεί να αποκαταστήσει τα υπόλοιπα δημόσια κτίρια και δημόσιους δρόμους και ό,τι άλλο θέλει. Η πρόταση αυτή, μπορώ να πω ότι υιοθετήθηκε πρόσφατα από την Περιφέρεια Πελοποννήσου και ελπίζω να γίνει πραγματικότητα, γιατί με αυτόν τον τρόπο, είναι μοναδικός δηλαδή, να σώσουμε όλη την ιστορία μας, να έχουν επενδύσεις και παράλληλα να προσελκύσουμε ένα τουρισμό υψηλών προδιαγραφών. Τελειώνοντας, θέλω να σας απαντήσω σε μερικές ερωτήσεις που μου γίνονται συχνά. Και που αφορούν το κτίριο. Το όνομά του. Η λέξη κιστέρνα είναι αντιδάνειο. Προέρχεται από την παλιά ελληνική λέξη, την αρχαία ελληνική λέξη κίστη, σημαίνει υπόγεια δεξαμενή, και στέρνα ρωμαϊκή έγινε κιστέρνα και είναι μια παγκόσμια λέξη αυτή τη στιγμή. Το δεύτερο, πόσο χρόνο κράτησε. 3 χρόνια η κατασκευή του, χρόνος λογικός για αυτό το έργο. Παράλογα, βέβαια, ήταν ο χρόνος που προηγήθηκε της κατασκευής. Το κόστος πήγε αρκετά πάνω από τον προπολογισμό. Εμείς οι εργολάβοι λέμε: αν θέλεις να κάνεις το σπίτι σου, μην το χτίσεις. Δώσε σε άλλο εργολάβο για να μπορεί να ελέγξει και το κόστος και το χρόνο. Εγώ όμως το χτίσα σαν το δικό μου σπίτι. Τέλος, απόσβεση της επένδυσης δεν πρόκειται να κάνουμε. Αυτό ευτυχώς το ξέραμε από την αρχή. Είμαστε πραγματικά ικανοποιημένοι όμως, γιατί αυτό που σχεδιάσαμε και ονειρευτήκαμε, το κάναμε πραγματικότητα. Ευχαριστώ πολύ.